Θα πει. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια που υπόθηκαν. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ σήμερα. Είχε και χαιρετισμούς. Σας φέραμε όλα καλά. Όλα καλά. Γι' αυτό είπαμε λίγο πιο καθυστερημένα, για να τα προλάβουμε όλα. Καταρχάς, νομίζω ότι τοποθετήθηκε στην αρχή ο φίλος ο Τάσος Ορέντζος που έκανε την εισαγωγή πάνω στην αφορμή και την αιτία για να γράψω αυτό το βιβλίο. Δηλαδή, είναι το αίτημα το οποίο έβγαινε από τον κόσμο μετά την κρίση των τελευταίων χρόνων, μετά την κρίση των πολιτικών, τι κάνουν οι πνευματικοί μας άνθρωποι, τι κάνουν οι διανοούμενοι. Αυτό το αίτημα, το οποίο επαναλήφθηκε πολύ ακόμα και στις πλατείες τα τελευταία χρόνια, οδήγησε από ένα σημείο και μετά σε μια επικριτική στάση της πλειοψηφίας του κόσμου απέναντι στους διανοούμενους, επικριτική στάση την οποία καμιά φορά μπορούν και κάποιοι να τη χρησιμοποιήσουν για να την πάνε και πολύ αρνητικά μέχρι τα άκρα της. Το πρόβλημα είναι βέβαια ότι δυστυχώς στηρίζεται σε μια πραγματικότητα. Στηρίζεται στην πραγματικότητα ότι σε μια χώρα που είχαμε συνηθίσει, ιδιαίτερα μέχρι τη δικτατορία και στη διάρκεια της δικτατορίας, οι διανοούμενοι να αποτελούν ένα παράγοντα αμφισβήτησης της εξουσίας και ένα παράγοντα που συνέπασκε ή συμβάδιζε με το λαό στα πάθη του σε μεγάλο βαθμό, ακριβώς γιατί έγιναν κοινωνικές αλλαγές και πολιτικές αλλαγές πολύ σημαντικές στη μεταπολίτευση και ιδιαίτερα τα 20-25 τελευταία χρόνια, γιατί εγώ, αν θέλετε, χωρίζω τη μεταπολίτευση λίγο πολύ στα δύο. Μια πρώτη περίοδο μέχρι το 1987, 88, 89, που κατά τη γνώμη μου ό,τι θετικό είχε να δώσει το έδωσε, και μια δεύτερη περίοδο κατά την οποία επιβιώνει και συνεχίζει να υπάρχει με τρόπο όπου αναδεικνύονται οι αρνητικές πλευρές και γίνονται κυρίαρχες. Σε αυτή ακριβώς την περίοδο, η οποία συμβάδισε καθόλου τυχαία με την ανάπτυξη των ιδιωτικών σταθμών τηλεόρασης, με την μεγάλη επέκταση των ευρωπαϊκών προγραμμάτων που έπαιξαν ένα μεγάλο ρόλο, κατά τη γνώμη μου, εκμαυλισμού όχι μόνο των αγροτών, όπως μας λέει ο κύριος Δράμφος. Ο κύριος Δράμφος τον εκμαυλισμό των εωτικών προγραμμάτων τον βλέπει στους αγρότες και δεν βλέπει καθόλου δίπλα του τον εκμαυλιστικό ρόλο που έπαιξαν στον χώρο τον ευρύτερο, τον ακαδημαϊκό, της διανόησης, που μετέβαλαν ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι και ιδιαίτερα όσους κινούνταν στα ΜΜΕ, στα κεντρικούς θέσεις πανεπιστημιακές και ούτω καθεξής, σε ένα τμήμα της άρχουσας τάξης, η οποία δεν περιλαμβάνει μόνο τους πολιτικούς ή τους επιχειρηματίες, αλλά περιλαμβάνει σε μεγάλο βαθμό και ένα τέτοιο τμήμα διανόησης, η οποία παρενέβη με πάρα πολλούς τρόπους. Θα έλεγα ότι η χαρακτηριστική περίπτωση, έτσι ανεκδοτολογικά το λέω, είναι ότι όταν, νομίζω το 2001, έκανε ο κ. Σιμίτης μια μεγάλη συνάντηση διανοουμένων στη Μεγάλη Βρετανία και όπου τον επιθυμούσαν 1.000-1.500 διανοούμενοι, θυμίζοντάς μου κάτι ανάλογο που είχε γίνει στη Χούντα όταν ο Παπαδόπουλος μίλησε για τον γύψο μπροστά στους καθηγητές πανεπιστημίου εκείνης της εποχής. Και οι οποίοι έμεναν σιωπηλοί ακούγοντας. Τώρα τα πράγματα είχαν αλλάξει, υπήρχε μια συνενοχή πολύ μεγαλύτερη. Εξάλλου και ο Σιμίτης επέρονταν ότι είχε μια κυβέρνηση καθηγητών και ο ίδιος ήταν καθηγητή. Άρα ήταν το ακρότατο σημείο της επιρροής αυτής της διανόησης και δεν είναι τυχαίο ότι
πράγματι έτσι είναι, τόσο που έφτασε και ο Διονύσης Αβόπουλος να γράψει το 2003 ένα τραγουδάκι για την Γιάννα Αγγελοπούλου και τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεν το ξέρετε ίσως, άμα διαβάσετε τα κείμενά του, διότι ο ίδιος το κρύβει όσο μπορεί σήμερα. Το διέπραξε όμως το ατόπιμα και έχει σημασία διότι αυτό που έλεγα πριν, μια διανόηση η οποία στη δικτατορία και στα αμέσως επόμενα χρόνια είχε ταυτιστεί με το αντιστασιακό ήθος και με την αντίσταση του λαού μας, στη συνέχεια μέσα από σταδιακές προσαρμογές μεταλλάχτηκε και εκεί επάνω δείχνω τις αλλαγές που έγιναν σε ορισμένους βασικούς τομείς και χώρους της πνευματικής μας ζωής στη μεταπολίτευση. Ένας είναι ο χώρος της νεορθοδοξίας. Ξέρετε ότι αυτό που λέμε νεορθόδοξο χώρο, δηλαδή εκείνον που προσπάθησε να δώσει ένα νέο νόημα στην ορθόδοξη σκέψη, που εμφανίζεται από τη δεκαετία του 60 και έχει ως αφετηρία ανάλογους προβληματισμούς που γίνονται στη ρώσικη θεολογία. Έπαιξε ένα πολύ μεγάλο ρόλο στην Ελλάδα, που για μένα το βασικό θετικό της στοιχείο ήταν ότι έφερε σε επαφή τον νεότερο ελληνισμό και τη σκέψη του νεότερου ελληνισμού με το Βυζάντιο και την Ορθοδοξία. Αν η γενιά του 30 έκανε το βήμα να μας φέρει σε επαφή με την λαϊκή παράδοση, έτσι, που θα αναφερθεί στο Θεόφιλο, στο Μακρυγιάννη, έτσι. Αυτό που λέμε νεορθόδοξη σκέψη θύμισε και ξανάφερε σε επαφή με την βυζαντινή παράδοση, η οποία ήταν υποβαθμισμένη και σε μεγάλο βαθμό ξεχασμένη. Αυτό πιστεύω ότι είναι το βασικό θετικό στοιχείο το οποίο προσέφερε αυτή η σκέψη και που ανανέωσε σε ένα μεγάλο βαθμό και χώρους όπως το Άγιο Όρος, με τον Βοτικάκη, τον Καψάνη, δηλαδή αυτούς που έπαιξαν ένα ρόλο ανανεωτικό στον μοναχισμό του Αγίου Όρους, και στο επίπεδο της σκέψης εκφράστηκε με τη σύγκραση ανθρώπων που προέρχονταν από την αριστερά, όπως ο Μοσκόφ, ο Ζουράρης ή ο Θόδωρος Οζιάκας, με την ορθόδοξη προβληματική, και από την άλλη πλευρά το ίδιο ισχύει για τον Ράμφο, και ο Ράμφος από την αριστερά προέρχεται, ή για τον Γιανναρά που δεν προέρχεται από την αριστερά, αλλά λειτουργήσε μέσα αυτό το ρεύμα. Αυτό το ρεύμα λοιπόν έπαιξε κατά τη γνώμη μου ένα θετικό ρόλο στην αυτοσυνειδησία των Ελλήνων σε μια εποχή όπου ένας σαρωτικός εξυγχρονισμός ερχόταν να εξαφανίσει οτιδήποτε άλλο, έτσι, αυτό που λέμε μεταπολίτευση, και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, και γι' αυτό θεωρώ ότι έπαιζε ένα θετικό ρόλο. Όμως, από την δεκαετία του 90 και κυρίως από την εκείνη του 2000, υπάρχει μία αρνητική εξέλιξη και σε αυτό το ρεύμα. Θα δείτε ότι η πρώτη περίπτωση, πιο χαρακτηριστική, που έχω ένα μεγάλο κεφάλαιο γι' αυτόν, είναι η περίπτωση του Ράμφου. Και γιατί επιμένω στο Στέλιο Ράμφο? Διότι αυτή την περίοδο, τα τελευταία χρόνια, δηλαδή στη διάρκεια της πρόσφατης κρίσης, ο Ράμφος μεταβλήθηκε στον κεντρικό εκφραστή της φιλοσοφίας του μνημονίου. Ο Ράμφος έγινε ο φιλόσοφος του μνημονίου. Και γι' αυτό εξάλλου, ενώ ήταν σχετικά άσημος, άγνωστος στο ευρύ κοινό, βέβαια πάντα κινόταν σε χώρους διανοούμενων πολιτικών και έπαιζε πάντα ρόλους γύρω ως think tank έτσι, πολιτικών και διανομένων, αυτή τη φορά εμφανίστηκε και στο προσκήνιο. Εμφανίστηκε στο προσκήνιο
Και νομίζω ότι μέχρι πρόσφατα ήταν η κυριότερη μορφή που προβάλλεται και από τις τηλεοράσεις. Φαντάζομαι όλοι όσο λίγο και να βλέπουμε τηλεόραση, κάπου τον έχουμε πετύχει, εμφανίζεται συχνά και έδωσε μια βασική ιδέα, μια βασική, αν θέλετε, θεωρητική κάλυψη στο εγχείρημα του Γιώργου Παπανδρέου. Ο Γιώργος Παπανδρέου έλεγε οι Έλληνες είναι κλέφτες. Ο Ράμφος το λέει καθημερινά, την ίδια ιδέα την επαναλαμβάνει καθημερινά, και ότι η μόνη σωτηρία μας είναι να κάνουμε το ακριβώς αντίθετο από αυτά που υποστήριζε 20 χρόνια. Αν πριν 20 χρόνια έλεγε ότι η μόνη σωτηρία είναι να ξαναβυθιστούμε στην παράδοσή μας και στον ελληνικό τρόπο, τώρα λέει ότι για να σωθούμε πρέπει να αποκοπούμε εντελώς από αυτή την παράδοση. Μάλιστα έχει φτάσει έτσι με μια φράση του, την έχω στο βιβλίο μου, να λέει πρέπει να σκοτώσουμε τον Έλληνα μέσα μας. Δηλαδή αυτό που φταίει δεν είναι ένας εξυγχρονισμός και ένας μιμητισμός των τελευταίων 20-30 χρόνων που μας έκανε που λέει ο Καστοριάδης στην τελευταία του συνέντευξη πρωτού πεθάνει, λέει τα τελευταία 30 χρόνια οι Έλληνες κατέστρεψαν ό,τι είχαν φτιάξει σε 3.000 χρόνια. Δηλαδή ήταν τόσο σαρωτικές οι καταστροφές. Αποδεχτούμε πάλι την στρατηγική Νταβούτογλου για μια νεοοθωμανική ζώνη στην οποία θα πρέπει να ενταχθούμε και στην οποία οι Έλληνες μπορούν να λειτουργήσουν όπως λειτουργήσαν παλιά οι φαναριώτες. Ότι εμείς μπορούμε να προσφέρουμε στην Οθωμανική κυριαρχία σήμερα πράγματα κατά αναλογία με αυτό που κάνανε οι φαναριώτες στη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Βεβαίως καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν έχει καμία βάση, διότι τότε αυτό γινόταν διότι η Τουρκία δεν διέθετε αστική τάξη, ούτε δικιά της διανόηση, άρα είχε ανάγκη από την αστική τάξη των Εβραίων, των Ελλήνων και των Αρμενίων και μπορούσε με αυτούς να κινηθεί, ενώ σήμερα βεβαίως έχει πολύ ισχυρότερη αστική τάξη από την εγχώρια ελλαδική, και δεύτερο που ήταν αποκλεισμένοι για λόγους εφαρμογής του Κορανίου από την εκμάθηση γλωσσών που τους υποχρέωνε να έχουν ως δραγουμάνους και γιατρούς και τα λοιπά τους Έλληνες. Αυτός ήταν ο ρόλος που επέτρεψε στους Έλληνες, από την αιτία που τους επέτρεψε να παίξουν το ρόλο που έπαιξαν. Σήμερα είναι μια αστιότητα το να λες ότι οι Έλληνες θα παίξουν, το λέω ακόμα και αν δεχόμαστε αυτή την άποψη, είναι λανθασμένη, διότι δεν υπάρχει τέτοια βάση πραγματική. Και επομένως αναπτύσσεται ένα ρεύμα το οποίο με πρόσχημα την οικουμενικότητα της Ορθοδοξίας πέφτει στη λογική της παγκοσμιοποίησης από την Ορθόδοξη πλευρά, λέγοντας ότι είμαστε οικουμενικοί και όχι στον εθνοκεντρισμό. Άρα περνάμε σε ένα μοντέλο δίθεν οικουμενικό, το οποίο στην πραγματικότητα αναιρεί την ύπαρξή μας ως ιδιαίτερης ταυτότητας και ως ιδιαίτερου έθνους. Αυτή είναι, γι' αυτό λέω ότι βλέπω μία εξάντληση αυτού του ρεύματος της νεοορθοδοξίας, το οποίο στις δύο κύριες μορφές του, από τη μία πλευρά, και δεν αφορά μόνο αυτούς σαν άτομα, έτσι, είναι πάρα πολλές περιπτώσεις, από τη μία πλευρά πηγαίνει στην ενσωμάτωση στον εξυγχρονισμό, έχουμε δει πάρα πολλούς, είναι από τον κύριο Ζουγκουλάκη, είναι πάρα πολλές περιπτώσεις αυτού του ρεύματος που πήγε προς τα εκεί, ενώ ένα άλλο φτάνει στο ότι ήταν λάθος η Επανάσταση του 21. Διότι το καταλαβαίνετε αυτό. Αν δεχτούμε ότι η Επανάσταση του 21 σήμερα, 200 χρόνια μετά, πρέπει να αναιρεθεί, κακώς έγινε. Άρα εκείνοι που τότε έλεγαν ότι δεν έπρεπε να γίνει, καλώς έλεγαν. Είναι μια, μην νομίζετε, ίσως κάποιοι τα ακούν για πρώτη φορά, αυτή η συζήτηση γίνεται σε μεγάλη έκταση και οι σκέψεις πάνω σε αυτό είναι ακόμα περισσότερες από την ανοιχτή συζήτηση γι' αυτό.
Προς την ίδια κατεύθυνση, το δεύτερο, έτσι ένα άλλο κομμάτι το οποίο πιάνω στο βιβλίο μου, είναι η αποδομητική ιστοριογραφία, η οποία κάνει αυτό που λέει ο κύριος Ράμφος στο προσωπικό επίπεδο, θέλει να το κάνει στο συλλογικό. Δηλαδή, τι μας λέει ο κύριος Λιάκος και ο κύριος Κιτρομιλίδης? Ασχολούμαι με αυτούς σε σχέση με την ιστορία. Ότι οι Έλληνες δεν έχουν ιστορική συνέχεια, είναι ένα πρόσφατο έθνος. Έτσι, είναι δηλαδή η άποψη του Φαλμεράιερ, η οποία ξανάρχεται. Βέβαια, πάρα πολύ. Ναι, είναι ένα πρόσφατο έθνος, το οποίο έχει δημιουργηθεί από το κράτος, γι' αυτό μιλάμε για κράτος έθνος και όχι έθνος κράτος. Έτσι. Άρα, από το 1830 και μετά, 1828 και μετά αρχίζει από πληθυσμούς ατάκτως ερημένους από εδώ και από εκεί. Αυτή ήταν η άποψη του Φαλμεράιερ, αυτή είναι η άποψη του Χομπσμπάουμ και άλλων που λένε ότι οι Έλληνες δεν αποτελούν κάποιο ιστορικό έθνος με συνέχεια, αλλά ένα πρόσφατο βαλκανικό εθνίδιο, το οποίο δεν έχει καμία σχέση με αυτή τη μεγάλη ιστορική παράδοση η οποία είναι από την αρχαιότητα και από το Βυζάντιο. Επομένως, δεν είμαστε τίποτα το καταπληκτικό, είμαστε ένα πρόσφατο έθνος. Κατά τον ίδιο τρόπο έφτασαν να πούν, σύμφωνα με την ίδια λογική, ότι οι Κύπροι αποτελούν ιδιαίτερο έθνος. Γιατί, αφού το κράτος δημιουργεί το έθνος, εδώ και οι Κύπροι αποτελούν ένα ιδιαίτερο έθνος. Αυτή η λογική, η οποία κυριάρχησε στις ιστορικές σχολές τα τελευταία χρόνια, από το 90 τουλάχιστον και μετά, και η οποία έγινε κατανοητή από τους Έλληνες, ή μάλλον οι Έλληνες την πήραν χαμπάρι όταν βγήκε το βιβλίο της κυρίας Ρεπούση και έφτασε στο δημοτικό. Τότε αντελήφθησαν ότι κάποια πράγματα, τα οποία ήδη όμως στα πανεπιστήμια ήταν ήδη κυρίαρχα. Απλώς τότε οι Έλληνες συνειδητοποίησαν ότι αυτό το ρεύμα έχει λειτουργήσει πάρα πολύ, είναι ηγεμονικό στις περισσότερες σχολές του πανεπιστημίου. Δεν μπορείς να κάνεις διδακτορικό. Έγραψα πρόσφατα ένα βιβλίο που λέω οι συνοστισμένες στο Ζάλογο, όπου αναφέρομαι στην άποψη ότι στο Ζάλογο σπροχτήκανε από το συνοστισμό οι σουλιώτισσες και πέσανε. Διότι πολεμώντας οι άντρες τους πάνω εκεί στο συνοστισμό τις ρίξαν. Με αυτή την άποψη η οποία πέρασε, και παρά τα τεράστια λάθη που έχει μέσα και τα οποία τα βρήκα εγώ στο βιβλίο μου, δηλαδή και ψεύδι, έτσι, πέρασε ως διδακτορικό από εγκρίτους κυρίως, εγκρίθηκε. Αν υπήρχε ένα αντίθετο διδακτορικό, να είστε βέβαιοι ότι δεν θα είχε γίνει. Δεν θα το επέτρεπαν ποτέ να γίνει ένα διδακτορικό το οποίο θα έλεγε ότι οι σουλιώτες είχαν εθνική συνείδηση, είναι ένα ηρωικό κομμάτι του ελληνισμού. Τέτοια πράγματα δεν ακούγονται στο ελληνικό πανεπιστήμιο πλέον. Αυτά τα πράγματα έπρεπε να έχουν εξοριστεί και να ακούγεται μόνο ο λόγος εκείνος, ο οποίος ριζοτομώντας την ιστορία και την ιστορική μνήμη, μπορούσε να επιτρέψει να συμβεί αυτό που μας συμβαίνει σήμερα στην οικονομική και πολιτική πραγματικότητα. Δηλαδή, το γεγονός ότι χάσαμε κάθε αναφορά σε αυτή την έννοια της ιστορικής μας συνέχειας, κάθε αναφορά σε παραδείγματα. Τι λένε οι Έλληνες? Κολοκοντρώνης, Καραϊσκάκης, Ρήγας Βελεστινγκής, Άρης Βελουχιώτης, δηλαδή τα σημεία αναφοράς, έτσι, Αλέξανδρος, Θερμοπύλες και ούτω καθεξής. Τα σημεία αναφοράς των Ελλήνων έχουν πίσω τους την ιστορική διάρκεια ενός μεγάλου ιστορικού έθνους. Αν τα κόψεις αυτά, καταλαβαίνουμε τι συνέπειες έχει. Αυτό λοιπόν το οποίο έγινε τα 20-30 τελευταία χρόνια, μέσα κυρίως από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, αυτά έκαναν μια ασύλληπτη καταστροφή, την οποία οι κοινωνιολόγοι μας δεν καταλαβαίνουμε τι ασχολούνται. Δηλαδή το ρόλο που έπαιξαν οι ιδιωτικές τηλεοράσεις τα 25 τελευταία χρόνια στην Ελλάδα
για την καταστροφή της ιδεολογίας και του ήθους και του πνεύματος ενός ολόκληρου λαού, δεν έχω δει μία μελέτη σοβαρή πάνω σε αυτό το ζήτημα. Δεν υπάρχει. Ασχολούνται οι κοινωνιολόγοι μας με εισαγωγή απλώς κοινωνιολογικών ζητημάτων από το εξωτερικό. Αντιγραφή κάνουν καμιά φορά και copy-paste. Ακριβώς. Πια είναι και εύκολο πλέον μέσω του διαδικτύου. Αυτή λοιπόν η πραγματικότητα της αποκοπής από της διανόησής μας από το λαϊκό σώμα, αυτή αποκαλώ αποστασία των διανομένων, για να μην το τραβάω πολύ ακόμα. Θα μπορούσα και θα έπρεπε να το τραβήξω, γιατί το θέμα είναι μεγάλο. Ένα άλλο κεφάλαιο είναι για την αρχαιολατρεία. Έχω ένα εκτενές κεφάλαιο για αυτό το θέμα, το οποίο επίσης πολλοί μου είπαν ότι κακώς τώρα ασχολιέσαι με αυτά. Ποιος ασχολείται με αυτούς, είναι νούμερα. Δεν είναι αλήθεια. Τα προηγούμενα χρόνια αυτό το ρεύμα είχε μεγάλη απήχηση και έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε πολιτικές εξελίξεις. Μην ξεχνάτε ότι η Χρυσή Αυγή αρχαιολάτρες ήταν. Δεν λέω ότι όλοι οι αρχαιολάτρες είναι Χρυσή Αυγή, αλλά αυτά για πάρα πολλά χρόνια στο λαϊκό σώμα, εγκαταλελειμμένο από τους διανοουμένους της αριστεράς, οι οποίοι ήταν στα δικά τους, στους δικούς τους πύργους, άφησαν τον κόσμο. Το θυμάμαι δηλαδή πάρα πολύ καλά, όταν είχαμε κάνει ένα αφιέρωμα του Άρδιν για το ζήτημα της αρχαιολατρείας, σε μια εποχή που ήταν στο φόρτε του αυτό το πράγμα, τα πρώτα χρόνια της δεκαετίας του 2000, που μας έλεγαν πάλι ότι τι είναι αυτά που ασχολείται, ούτε είχαν πάρει χαμπάρι ότι όλοι οι ταξιτζίδες, έτσι τουλάχιστον στην Αθήνα, ήταν αρχαιολάτρες, ότι η ουφολογία και η λογική ΙΕΛ θα μας σώσουν, ήταν τόσο εκτεταμένη, η οποία δούλευε μέσα στο λαϊκό κόσμο. Δεν είναι τυχαίο ότι βγήκανε βουλευτές, ο Βελόπουλος από εδώ. Εδώ είχατε έγκριτα μέλη αυτού του σώματος, έτσι. Ο Άδωνης στην Αθήνα και ο Πλεύρης, οι οποίοι συμμετείχαν ενεργά σε όλες, θα θυμόστε όλα τα περιβόητα πάνελ, είτε στον Τριανταφυλόπουλο είτε αλλού, γύρω από το θέμα. Ο άλλος έκανε εκπομπές, ο Χαρδαβέλλας, συστηματικά, χρόνια ολόκληρα γύρω από αυτό, το οποίο οδήγησε στον ανορθολογισμό και στην απόλυτη, στο τέλος, ας πούμε, στην ουφολογία, στους εξωγήινους που θα μας σώσουν. Αυτό τι έδειχνε? Το αδιέξοδο του ελληνικού κόσμου. Και εκεί επάνω ερχόταν να πατήσουν και να προβάλλουν ως λύσεις τέτοιου τύπου απόψεις. Και γι' αυτό, ας πούμε, έχω ένα κεφάλαιο γι' αυτό, το ζήτημα. Ένα άλλο έχω για το φίλο μου το Σαββόπλο, τα είπα πριν πολύ συνοπτικά, για τα τραγουδάκια του που έγραψε. Εγώ είχα γράψει ένα βιβλίο για το Σαββόπλο στο παρελθόν και γι' αυτό το χρώστακα, εκθιαστικό, και κάνοντας μια θετική αποτίμηση του έργου του, και άρα είχα και έχω και τον γνωρίζω και προσωπικά και είχα και λόγους, εξάλλου όλους γνωρίζω προσωπικά για αυτούς που έχω γράψει, εκτός από τον Κίτρο Μιλή. Δηλαδή, έχω σε μια ή άλλη στιγμή της ζωής μου είχα σχέση μαζί τους. Και τέλος, τι λέω απέναντι σε αυτό? Το τελευταίο μου κεφάλαιο αποκαλείται «Ήκανε», και θα κλείσω με αυτό. Δηλαδή, ότι την ώρα που όλοι οι Έλληνες ακολουθούν είτε ιδεολογίες είτε πρακτικές φυγής. Ήμουνα σήμερα στην ΕΤ3 κατά τύχη σε μια εκπομπή και ήταν εκεί ένας βουλευτής εδώ τοπικός. Και συζητάγαμε τέλος πάντων για την οικογένειά. Και μου λέει και τα τρία του παιδιά είναι στο εξωτερικό. Δηλαδή, ιδιαίτερα σε ένα μεγάλο κομμάτι των ελίτ της χώρας, έχει αρχίσει η φυγή σε βαθμό κακουργήματος. Η χώρα αδειάζει από νέο κόσμο που έχει, ας πούμε,
κάποιες δυνατότητες και πνευματικές και επαγγελματικές κτλ. Υπάρχει ένα μεγάλο κύμα φυγής και την ίδια ώρα αναπτύσσονται στη χώρα αυτές που προανέφερα πριν ως ιδεολογίες της φυγής. Είτε να φύγουμε προς τη Δύση, είτε να φύγουμε προς τον νεοθερμανισμό, είτε να φύγουμε προς ένα περίεργο παρελθόν ανύπαρκτο σήμερα, η αρχαιολατρεία. Όλα αυτά τα ονομάζω ένα πλαίσιο ιδεολογιών φυγής. Και απέναντι σε αυτό, εκείνο που λέω είναι ότι είναι καιρός για να μπορέσουμε να έχουμε μέλλον, να ξαναδούμε την παράδοσή μας και να κάνουμε αυτό που δεν έκαναν οι Έλληνες μέχρι σήμερα. Το λέω συνέχεια αυτό, θα σας το πω άλλη μια φορά. Να κάνουμε σύγχρονη την παράδοσή μας. Δηλαδή, όλες οι παραδόσεις και όλοι οι λαοί εξυγχρόνισαν την παράδοσή τους. Οι δυτικοί από τον Αυγουστίνο φτάσανε στον Καντ, τον Χέγκελ και οπουδήποτε αλλού. Εμείς τη δικιά μας παράδοση την κόψαμε. Δεν κάναμε σύγχρονη την παράδοσή μας. Και άρα η παράδοση είναι ένα πράγμα που μένει εγκλωβισμένο στο να κοιτάει πίσω και το σύγχρονο είναι διαρκώς εισαγόμενο. Αυτή η διχοτόμηση, αυτό είναι ο καημός της δρομιοσύνης, όπως τον είχε εκφράσει ο Μοσκό. Το ανολοκλήρωτο, η αδυναμία να ολοκληρώσουμε το πρόσωπό μας, το οποίο μένει, γι' αυτό είμαστε σχιζοφρενείς. Εν μέρη κοιτάμε, έχουμε στοιχεία της παράδοσης και από την άλλη πλευρά ό,τι είναι σύγχρονο είναι εισαγόμενο. Αν δεν άρουμε αυτή την βαθιά σχιζοφρένεια, διχοτόμηση, εάν δεν προωθήσουμε μια σύγχρονη πρόταση, η οποία να πατάει όμως τη δικιά μας παράδοση, δεν έχουμε μέλλον. Και ο 21ος αιώνας είναι ο αποφασιστικός αιώνας για την ύπαρξη αυτού του έθνους. Αυτό τον αιώνα παίζεται η ύπαρξή του. Όχι απλά αν είναι μια κακή στιγμή, δεν είναι απλά ζήτημα μιας συγκυρίας θετικής ή αρνητικής, είναι ζήτημα ύπαρξης. Και επομένως αυτή τη στιγμή αξίζει τον κόπο να ξαναγυρίσουμε αυτό το νόημα εκ το ήκαδε, σε αυτή μας την παράδοση, την τόσο μεγάλη πίσω, ανοιχτή πάντα στον υπόλοιπο κόσμο. Οι Έλληνες πάντα ήταν ανοιχτοί στον υπόλοιπο κόσμο, αλλά όχι μιμητικά, όχι σημιτικά. Εννοώ όπως ο κ. Σιμίτης. Πήραμε από τους Σιμίτες, δηλαδή από τους Φοίνικες στην αρχαιότητα, το αλφάβητο και του προσθέσαμε τα φωνήεντα, διότι είχε μόνο σύμφωνα. Αυτός είναι ο δημιουργικός τρόπος να προσλαμβάνεις το αλλότερο, το ξένο. Ο άλλος είναι η σκέτη μίμηση. Λέω λοιπόν ότι απέναντι σε αυτό το πρόβλημα το οποίο έχουμε, πρέπει να γυρίσουμε στην παράδοσή μας, ήκαδε, γι' αυτό πήρα και τον προκλητικό τίτλο του ήκαδε, γιατί δεν έχουμε άλλο δρόμο. Διαφορετικά υπάρχει το ιστορικό μας τέλος. Και απέναντι στο ιστορικό μας τέλος πρέπει να απαντήσουμε με μια κυριολεκτική επανάσταση. Ευχαριστώ. Λοιπόν,